Χαίρετε φίλες και φίλοι, εδώ από το κλειστό του Περιστέριου που στη τέταρτη αγωνιστική για την Development League και οι Άδρων Μάιντανγκ αντιμετωπίζουν τους Μινωές. Από τη μία είμαι οι Άδρων Μάιντανγκ με 10 νίκες και 11 ήττες συνολικά, βρίσκονται στην 7η θέση, ενώ οι Μινωές βρίσκονται πρώτοι με μόλις μία ήττα και 21 νίκες σύνολο. Το παιχνίδι ξεκινάει με τους Μίνωες να έχουν και την πρώτη επίθεση. Θα πάει γρήγορα στην άλλη πλευρά ο Βογιατζής. Προσπάθησε να βρει ένα γρήγορο καλάθι. Κέρδισε τελικά το φαουλ που θα τον φέρει στην γραμμή των βολών. Έχει ευκαιρία έτσι να ανοίξει και το σκορ. Θα το κάνει με την πρώτη ευστοχή για το 0-1. Πάζει για την δεύτερη για το 0-2. Πρώτη πόντι αυτό το μάτς για τους Μίνωες. Iron Maiden τώρα στην επίθεση με τον Καλκοπέδη, με τον Κατσάνο. Πάλι Καλκοπέδης έχει χώρο για να εκτελέσει για τρεις, θα το βάλει. 3-2. Νίκος Αλεξόπουλος, καθώς έχουμε και τον Αριστίδη, θα ευστοχίσει για το 3-4. Πάλα στην γωνία και που είναι ο Κίσας. Το σκέφτηκε για λίγο, το πήρε τελικά το σούτ και το βάλε ο Σικάς. 5-7. Καστή πάσα για τον Καλκοπέδη. Έχει βρει παίχτης των φιλοξενούμενων, γι' αυτό η μπάλα παραμένει στα χέρια των άσπρων. Ο Μένις Μακρύς πιέστηκε, βρήκε την πάσα για τον Κατσάνο, αστόχο το δίποντο. Μια ευκαιρία όμως για τους άσπρους, Μακρύς αστοχή, ο ίδιος θα μπαζέψει και πάλι. Επιμένει και κόντρα σε αρκετά αντίπαλα σώματα, δεν κατάφερε κάτι καλό. Ο Βασταμός τώρα θα κάνει την περιστροφή, εξαιρετική κίνηση. 5-9. Για τρεις πόντους από τον Κίσα, Καλκοπέδης τρέχει, προλαβαίνει την μπάλα πριν περάσει εκτός. Θα βρει και συμπαίκτη, αλλά θα φύγει μπάλα στην συνέχεια τα χέρια του Κίσα. Στην προσπάθεια του για να αποφύγει την πίεση φυσικά. Τώρα επιστρέφει μπάλα και πάλι στο παρκέ. Συνεχίζει το παιχνίδι. Ήρθε εκεί με φόρα, πήρε την μπάλα στα χέρια του Σικάς, δεν μπόρεσε να την αφήσει εντός καλαθιού. Πάλι Γιάννης, έτσι με τον Κίσα. Είναι τώρα στον Μακρύ. Έχουμε πόδι και ανανεώνει και το ρολόι της επίθεσης. Μακρύς και πάλι. Καλκοπέδης παίζει με τον Παλιγιάννη, φτάσε κοντά, κάνει ένα καλό τελείωμα και μειώνει σε 7-9. Ωραία η πάσα, δεν έρχεται το καλάθι. Πάλεψαν εκεί οι Μίνες, δεν μπορούσαν να πάρουν κάτι καλό από την φάση. Κίσας, Μακρύς. Και θέλησε να περάσει ο Κατσάνος, έκανε βήματα όμως. Αναφέρει ο Γαλίτης και παίρνει και πάλι για να κατεβάσει. Για τρεις φορές από τον Παπαστάμο κάνει ρεμπολ. Μπαλά κατέληξε εκτός.
ζητάει και συγγνώμη από τους συμπαίκτες του για αυτή την κακή εκτέλεση. Παραμένει στο 7-9. Μακρύς κατεβάζει, δυσκολεύεται κάπως από την πίεση του Σικά. Τηροκή σας. Αλφοπέδης, Παλιγιάννης. Έχει μπροστά τον Παπαστάμο, θα τον περάσει, σηκώνονται άλλα δύο σώματα μπροστά του. Έγινε το κλέψιμο τελικά. Πέρασε και η πάσα για τον Σικά. Παίρνει και πάλι στην περιφέρεια. Σου διαθεί ο πόντος από τον Αλεξόπουλο, μαζεύει. Βρίσκει και στην συνέχεια τον Γαλίτη, αυτός ευστοχή για 2. Και κάνει το 7-11. Και 50. Ακόμα για το φινάλι της πρώτης περίοδου. Μπροστά οι Μίνωες στο σημείο 4 αυτή τη στιγμή. Ο Λυκοπέδης δεν θα ρίξει την διαφορά. Κατεβάζει ο Βογιατζής, θα φτάσει μέχρι το φινάλι. Τα έκανε όλα μόνος του. Διέσχισε όλο το γήπεδο. Έφτασε και μέχρι το καλάθι. Φαίνει το σκορ τώρα στο 7-13. Γιάννης έχει πάρει θέση μπροστά από τον αντίπαλό του, κλείνει και δεύτερος αντίπαλος πάνω του, θα βγει τελικά η άμυνα, μαζεύει ο Παπαστάμος. Ο Γιάννης επιχειρεί μια μακρινή πάσα, φτάσει μέχρι το τέλος, αλλά θα το χάσει ο παίκτης των φιλοξενούμενων. Τρίποδο του μακρύ, δεν βρήκε στόχο. Μάζεψε ο Γιάννης, άφησε στον Γαλίτη. Στην άλλη πλευρά πάει με φόρα και πατάει γερά ο Σικάς για το 7-15. Παίρνει μια απόσταση 8 πόντων τώρα οι φιλοξενούμενοι. Αναγκάζονται να καλέσουν time out οι Iron Maidan. Οι Μίνωες έχουν αρχίσει και βρίσκουν ρυθμό επιθετικά και έχουν φέρει το σκορ πλέον στο 7-15. Iron Maidan τώρα στην επίθεση, ανάποδο λέει άπαλα, άστοχο από τον αγαμέμενο Μαλτέζο. Θα γίνει το λάθος όμως στην συνέχεια από τους φιλοξενούμενους και έτσι επιστρέφουν και πάλι στην άλλη πλευρά οι άσπροι για να εκδηλώσουν τη δική τους επίθεση. Θα πάρει το τρίποντο από την κορυφή, ο Κίσας ευτοχή, μειώνει σε 10-15. Πάσα δεν έφτασε στον Παπαστάμο, έφτασε όμως στον Αλεξόπουλο. Παπαστάμος τώρα από κοντά. Θα πεδίξει μπροστά του ο Παλιγιάννης. Θα του κάνει το φάουλ. Θα τον στείλει τώρα στην γραμμή των βολών με αυτό το δεύτερο ομαδικό των γηπεδούχων. Είναι εύστοχος στην πρώτη. Καταλήξει μέσα και η δεύτερη για το 10-17. Τελευταία 4 λεπτά στην πρώτη περίοδο. Έγινε το κλέψιμο. Θα συγκρατήσει τελικά ο Σικάς, θα σηκωθεί κιόλας για το 10-19. Πήγε να χάσει για λίγο εκεί την μπάλα από τα χέρια του, καθώς είχε μεγάλη φορά. Καταφέρνει να κρατήσει την μπάλα και να την αφήσει και στο καλάθι στην συνέχεια. Παλιγιάννης τώρα για τους άσπρους. Φύγει έξω τον Κίσα. Προσπίσει από τον Μακρύ. Φύγει και πάλι. Προσπαθεί να βρει λίγο χώρο για να εκτελέσει για τρεις. Δεν θα κάνει καλό σουτ. Πήρε τώρα ο Βογιατζής. Φεύγει στην άλλη πλευρά υπό πίεση. Θα σηκωθεί Παπαστάμος. Ακολούθησε την φάση. Γράπωσε την μπάλα στον αέρα. Αστόχησε τελικά. Πήρε ο Κίσας, αφήνει στον Μακρύ. Παλιγιάννης δεν θα μπορέσει να υποδεχτεί την μπάλα, αλλά έχει δεχτεί το φάουλ από τον Αλεξόπουλο, τον Νίκο Αλεξόπουλο. Τώρα στα μάτια θα πέρασε και ο Αριστίδης Αλεξόπουλος.
στην γωνία. Εκεί σας. Μακρύς. Μπαλά στον Κίσα, στο κύτταρο, στο τρίποντο. Μαζεύει. Κουπαλά από έξω μηνών. Στην άλλη πλευρά ο Γαλίτης. Ψηλή πάσα. Μπαλά στο χείο από τον Σικά. Κατοχή για ποιους είναι, για τους Iron Maidan, όπως λέει η ρεφερή. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Δημήτρη Μακρύ να κατεβάζει. Στο πλάι ο Μαλτέζος. Μακρύς. Πάσα στην αδύνατη πλευρά για τον Μαλτέζο. Παλιγιάννης. Κόντρα σε δύο αντιπάλους, δεν μπορεί να τελειώσει καλά τη φάση. Ζητάει φάουλ, δεν υπάρχει κάτι σύμφωνα με τους διαιτητές. Σικάς. Πυροβογιατζής. Βλέπει γύρω του τις επιλογές που έχει. Στο εξωγαλίτη στο τρίποντο. Αγαμένο ο Μαλτέζος. Παίρνει το φάουλ από τον Βογιατζή. Τον Γαλίτη, με συγχωρείτε. Ο Παστάμος θα επιστρέψει τώρα και πάλι στο μάτς. Παίρνει τη θέση του Αλεξόπουλου. Γιάννης. Σηκώνεται ο Μαλτέζος, δεν το βάζει. Παίρνει ο Παπαστάμος. Ωραία, θα φτάσει κοντά. Δεν θα τελειώσει καλά όμως την φάση. Κισάς. Ρίχνει ταχύτητα, αφήνει δίπλα του. Μαλτέζος. Παίζει με τον έτερο Μαλτέζο, τον Θοδωρή. Παλιγιάννης. Μπαλαχτάνη στα αριστερά, όμως δεν είχε το βλέμμα του στον συμπαίκτη του ο Κίσας και έτσι έστειλε άλλο την πάσα του. 1-14 ακόμα στην πρώτη περίοδο. Σικάς. Θα θυσιάσει, θα του κάνει για το χατήρι μπάλα, η οποία θα καταλήξει μέσα για το 10-21. Στο συν 11 πλέον ξεφεύγουν οι μήνες. Φεύγουν διαφορά για πρώτη φορά σήμερα σε διψήφιο νούμερο. 10-22 τώρα και από την εύστοχη συμπληρωματική βολή του Σικά. Και μπήκαμε και στο τελευταίο λεπτό της περίοδου. Δημήτρης Μακρύς αφήνει στον Παλιγιάννη. Μπαλά έξω για 3 πόντους από τον Θοδωρή. Μαλτέζο δεν βρήκε στόχο. Θα βάζει και τον εαυτό του. Αλεξόπουλος άφησε στον Βογιατζή, αυτός θα αστοχίσει, τον Σικά με συγχωρείτε, αυτός θα αστοχίσει. Υπάρχει και φάουλ στην συνέχεια της φάσης. Είναι το... Όχι, είναι, η μπάλα είναι για τους μήνες τελικά. Υπάρχει ένα μπέρδεμα. Καθώς η κατοχή είναι για τους Iron Maidan τελικά. Κίσας, αλλά στα αριστερά. Μαλτέζος θα φτάσει μέχρι το τέλος με το 12-22. Πέρασε ο Σικάς, θα μπορέσει να εξορχίσει 18 δευτερόλεπτα όλα για τους άσκους τώρα. Βάζει ο Θοδωρής Μαλτέζος. Παλιγιάννης, ωραία κίνηση. Μπαλά καταλήγει στον Μακρύ, είναι άστοχο το σούτ του. Ένα δευτερόλεπτο, πετάει μπαλά από αρκετά μακριά. Ο Γαλίτης τελειώνει έτσι το πρώτο δεκάλεπτο, το σκορ στο 12-22. Μόλις μπήκαμε και στο δεύτερο δεκάλεπτο. Στο 12-22 βρίσκονται οι μήνες. Έχουν πάρει ένα προβάδισμα 10 από τον τώρα στο μάτς. Λοιπόν, από τον Θοδωρή Μαλτέζο. Κοίτας. Στο πλάι ο Μαλτέζος, ο Δημήτρης, στο χ. Κοίτας όμως είναι εκεί για να μαζέψει πριν τον Παπασταμό.
Πάλι Γιάννης, κοντρά σε δύο, δεν μπορεί να τα καταφέρει. Γαλίτης, η μπάλα θα καταλήξει φυσικά τελικά. Ο Παστάμος θα γυρίσει, ψάχνει πάσα έξω. Αλεξόπουλος, εξαιρετικά εδώ γύρισε η μπάλα, πάρα πολύ όμορφη φάση. Εξαιρετική δημιουργία από τους παίχτες των φιλοξενούμενων για να βρεθεί και ο Παπαστάμος για να κάνει το 12-24. Και σας άφησε στον Δημήτρη Μακρύ, πάλι Γιάννης πήρε από κοντά, τώρα θα καταφέρει να ευστοχίσει κερδίζοντας και το φάουλ παράλληλα για το 14-24. Έτοιμος και για την βολή, την οποία θα βάλει επίσης, 15-24. Σκάς. Είναι στον Παπαστάμο. Κράταει ο Νίκος Αλεξόπουλος, χαστήπασε για τον Παπαστάμο. Προσπαθεί να γυρίσει, έχει κάνει βήματα όμως. Δημήτρης Μακρύς τώρα αναλάμβανε να κατεβάσει για τους Iron Maidan. Πήρε ο Μαλτέζο, σηκώθηκε για δύο, το χάσε. Καλίτης, βρίσκει τον Σικά. Αριστίδης, Αλεξόπουλος. Έχει κατεβάσει το χέρι του, όπως λέει ο ρέφερι ο Κίσας. Και έτσι έγινε το φαουλ από τους άσπρους που θα φέρει στις βόλες τώρα τον Αριστίδη Αλεξόπουλο. Ο Παστάμος κάθεται στον πάγκο, πέρασε στην θέση του Βογιατζής, ο οποίος επιστρέφει πάλι στο μάτς. Έξω πρώτη βολή, παραμένει το 15-24. Άρη στην θέση του Κίσα. Εκτελεί τώρα για την δεύτερη. Δεν αλλάζει ούτε τώρα το σκορ, αλλά παραμένει στην επίθεση οι Μινωές. Ο Γιατζής δεν διστάζει να εκτελέσει και πολύ καλά κάνει. 15-27. Δημήτρη Μακρύς. Έχει επιλογή για πάσα. Βλέπει τον Κίσα στην κορυφή. Και πάλι Μακρύς. Παρακινδυνευμένη πάσα του, δεν πέρασε τελικά. Την ήθελε πιο ψηλά ο Παλιγιάννης, όπως του έδειξε χαρακτηριστικά. Σίκασε φτάσει στην άλλη πλευρά. Πήρε την μπάλα στο καλάθι για το 15-29. Κορυφή ο Κίσας. Πήρα από κοντά, σηκώθηκε και το έβαλε ο Δημήτρης Μακρύς για το 17-29. Χτύπησε για τον Σικά. Από κοντά θα πετύχει ένα πολύ δύσκολο καλάθι, είχε και πίεση πάνω του. 17-31 τώρα. Σικάς, ο οποίος είναι εξαιρετικά δραστήριος σήμερα για τους Μήνες και αποτελεσματικός πάνω απ' όλα. Κίσας. Ο Μακρύς άφησε στον Παλιγιάννη, κόβεται εκείνος. Πολύ καλή άμυνα από τους Μήνες. Τρίπλα πίσω από την πλάτη, αλλά έχει προηγηθεί θετικό φαουλ στον αγαπημένο Μαλτέζο. Μια μαρτύρια δε στην άλλη πλευρά. Ο Παλιγιάννης για την φάση νωρίτερα θεωρεί πως υπήρχε φαουλ στην προσπάθεια του για καλάθι. Συνεχίζει τώρα το παιχνίδι με τον Μακρύ να αφήνει στα δεξιά. Σηκώνεται για δύο, το χάνει όμως ο Θοδωρής Μαλτέζος. Έχουμε βήματα στην συνέχεια με την κατοχή να επιστρέψει στα χέρια των άσπρων. Παίρνει και εκτελεί αμέσως ο Κατσάνος. Όχι, με συγχωρείτε, ο Μακρύς. Γυρίζει μπάλα, φτάνει στον Βογιατζή. Περνάει αυτός, έμεινε στάσιμη η άμυνα, δεν μπορούσε να τον ακολουθήσει. Και είναι το 17-33. Αργά κατέβαζε ο Δημήτρης Μακρύς. Γιάννης. Κατάει. Έχει πάνω του αντίπαλο, έδωσε τώρα στον Μακρύ.
Σουτ για 2 πόντους εύστοχο ο Μαλτέζος, εύστοχη 19-33. Πίεση ψηλά τώρα από τους άσπρους. Πάλι της πέρασε το κέντρο και αυτή στον Αλεξόπουλο. Αριστίδης Αλεξόπουλος στον Σικά. Θα πάρει και το τρίποντο εκείνος. Βρίσκει σίδερο. Αγαμένονος Μαλτέζος. Μακρύς, πιέζεται. Δεν έχει τρίπλα. Πασάρει τώρα δίπλα του. Πήρε ο Μαλτέζος, πατάει γερά. Κάνει ένα αεροπλανικό, δεν μπορεί όμως να βρει το καλάθι. Αριστίδης Αλεξόπουλος. Σικάς. Κρέμει τώρα η επίθεση των φιλοξενούμενων. Σικάς έχει την μπάλα στα χέρια του, έχει βάλει πλέον τον αντιπαλό του. 8 δευτερόλεπτα ακόμα για τους μήνες. Θα πάρει το τρίποντο Αλεξόπουλος, δεν θα το βάλει όμως. Προσπαθεί να σώσει και ο Γαλίτης, η μπάλα θα καταλήξει εκτός. Και έχουν ευκαιρία για αλλαγές τώρα οι δύο ομάδες. Ο Παπασταμός θα επιστρέψει. Ενώ από την άλλη πλευρά ο Κατσάνος πατάει και πάλι παρκέ. Πάλι Γιάννη ζήτησε, πήρε, κλείστηκε από 2, σηκώθηκε από κοντά και το βάλε. Για το 21-33. Ο Γιατζής. Αλεξόπουλος. Παπαστάμος έχει πάρει θέση εκεί κοντά στον αντιπαλό του. Δεν είναι καλό το τελείωμά του. Προσπαθούν να σώσουν οι μήνες. Κρατάει τελικά ο Γιατζής. Θα ξεμαρκαριστεί ανάμεσα από τρεις αντιπάλους και θα βρει το καλάθι. 21-33. 35, με συγχωρείτε. Γαμμένο Μαλτέζος αφήνει στον αριστομένη μακρύ. Στην σειρά του στον Θεόδωρο Μαλτέζο. Και πάλι μακρύς. Πάλα στην γωνία, Κατσάνος. Βρήκε τον Παλιγιάννη και πάλι θα συνεργαστούν οι δυο τους. Αλλά θα γίνει το κλείσμα τελικά πρακτικά. Ωραία, θα αποφύγει τον αντίπαλό του. Θα βρεθεί στο παρκέ στην συνέχεια από τον μακρύ, ο οποίος πέφτει αμέσως να του δώσει το χέρι. 2-2 τα ομαδικά. 3-55 ακόμα για το φινάλι του ημιχρονού. Ο Παπαστάμος γυρίζει, σκοράρει από κοντά. Έχουμε και φάουλ επίσης. 21-37 πλέον το σκορ. Αστοχή στην βολή, είναι και όμως ο Σικάς για να μαζέψει. Ο Παπαστάμος πατάει γερά. Ούτε τώρα θα μπορέσει να σκοράρει. Παλαιγιάννης καθαρίζει τη φάση. Το φάουλ. Τρίτο και για τους Μινωές. Μακρύς. Νέο φάουλ. Πάνω στον Παλιγιάννη έχει γίνει. Το έχει κάνει ο Σικάς. Και έτσι φτάνουν τα 4 ομαδικά τώρα οι Μινωές. Το τελευταίο ήταν αυτό που είχαν να δώσουν. Παλιγιάννης. Έκλεισαν 3 πάνω του. Και συμπληρώνουν τώρα τα ομαδικά οι φιλοξενούμενοι. Το φάουλ το έχει κάνει ο Γαλλητής, όπως δείχνει χαρακτηριστικά η ρέφερη. Και τώρα θα έχουμε βολές για τον ψηλό, τον Iron Maidan. Είναι άστοχος στην πρώτη. Βάζει την δεύτερη. 22-37. Ο Γιατζής αφήνει τον Παπαστάμου. Σικάς, ο Γιατζής, ο Γιατζής θα πάρει στην περιφέρεια και θα εκτελέσει για 3. 22-40. Στο σύν 18 πλέον η διαφορά. Έγινε το κλέψιμο. Φυσικά στέγει στην άλλη πλευρά. Κοιτάει και πάνω του ο αντιπαλός του. Τελικά ακολούθησε ο Γαλίτης, ο οποίος αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Πάλι καλά, δεν χτύπησε κάποιος.
22. 42 λοιπόν τώρα το σκορ, στο συν 20. Στρογγυλά, στρογγυλά η απόσταση που χωρίζει τις δύο ομάδες, 2.40 πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Μαλτέζος. Πυροπαλή Γιάννης, πριν η μπάλα φτάσει στον Μακρύ. Δεν περνάει η πάσα. 6 δευτερόλεπτα τώρα στην επίθεση για τους άσπρους. Πάρει το τρίποντο, δεν θα το βάλει όμως ο Αριστομένης Μακρύς. Άρχει στην άλλη πλευρά ο Γιατζής. 3-2. Παστάμος θα πάρει την πάσα. Θα την εκμεταλλευτεί. Και έχουμε για διακοπή. Γιατί έχει χτυπήσει ο Παλιγιάννης. Όλα καλά. Και τώρα θα συνεχίσει το παιχνίδι. Κατοχή είναι και πάλι για τους Μίνωες, καθώς έβγαλε ο Κατσάνος. Αλεξόπουλος θα το πάρει το σούτ. Δεν θα το βάλει όμως, μαζί ο Μακρύς. Κατεβάζει ο ίδιος. Βλέπει γύρω του τι επιλογές έχει. Κύριος Αρκοπέδης, πάλι Γιάννης. Δέχεται το φάουλο από τον Παπαστάμου. Στην άλλη πλευρά τώρα ο Βογιατζής. Υπάρχει φάουλ. Που είναι το τέταρτο για τους Iron Maidan. Και έχουμε βόλες τώρα για τον Βογιατζή. 23-43. Χάνει την δεύτερη εκείνος. Καλκοπέδης προσπαθεί. Τελικά αυτός θα βγάλει εκτός. Ζητάει φάουλ. Δεν υπάρχει κάτι σύμφωνα με τους διαιτητές. Και θα επαναφέρει ο Σικάς. Αλεξόπουλος πήρε πρώτου Παλιγιάννη. Σουτ για 2 πόντους είναι τελικά. Στοχεί ο Γαλίτης. 23-45. Μακρύς. Πήρε ο Κατσάνος. Προσπάθησε να βρει μια πάσα στον αέρα. Θα επαναφέρει τώρα ο ίδιος. Μακρύς. Καλκοπέδης αφήνει έξω. Μαλτέζος αφήνει και πάλι στον Μακρύ με 5 δευτερόλεπτα η άσπρη. 3-2, πρέπει να εκτελέσει ο Μαλτέζος. Κερδίζει τελικά το φάουλ. Και έχουμε και βολές. Έξω πρώτη βολή. Δεν αλλάζει το 23-45. Πάει στην δεύτερη με τη βοήθεια του ταμπλό ο Μαλτέζος. Για το 24-45. Μουγιατζής. Παστάμος. Αλεξόπουλος. Σηκώνεται τελικά, θα το βάζει μαζί με ο Κατσάνος. 55 δευτερόλεπτα ακόμα μέχρι το ημίχρονο. Κατσάνος έχει μόνο μαύρες φάνελες γύρω του, θα πάρει όμως την προσπάθεια. Ασχολείται ο Δημήτρης Μακρύσταν. Ο Γιατζής. Ο Παστάμος. Πίνει στα αριστερά. Αλεξόπουλος θα εκτελέσει για 3 μέσα. 24-48. Μακρύς, έχει το φαουλ ψηλά. Και θα πάει και στην γραμμή τώρα, καθώς έχουν συμπληρωθεί τα ομαδικά από την πλευρά των φιλοξενούμενων. Μας κακοί οι δύο ομάδες, θα εκτελούν βολές. Σε κάθε φαουλ από εδώ και πέρα, στην δεύτερη περίοδο, εύστοχο στην πρώτη βολή. 5-48.
κάνει την δεύτερη. Η επίθεση 17 δευτερολέπτων. Ολόκληρη για τους Μίνωες. Παπαστάμος στα 10. Κρατάει. Αλεξόπουλος θα πάρει ακόμα ένα σουτ. Αυτή την φορά όμως δεν θα είναι η ίδια η κατάληξη. Ένα δευτερόλεπτο. Βογιατζής προλαβαίνει το ρολόι και εκτελεί. Στη λήξη του χρόνου θα πετύχει το καλάθι και θα διαμορφώσει το 25-50 με το οποίο κλείνει το πρώτο ημίχρονο. Μόλις μπήκαμε και στο δεύτερο ημίχρονο, άρχισε να μετράει αντίστροφα το τρίτο δεκάλεπτο, 25-50. Οι Μίνωες βρίσκονται μπροστά, έχουν πάρει μια πάρα πολύ καλή απόσταση και ελέγχουν το παιχνίδι μέχρι στιγμής. Έχουν παρουσιάσει καλύτερη εικόνα από τους αντιπάλους τους και επιθετικά αλλά και αμυντικά. Και αυτό το αποδεικνύει και το σκορ. Έστοχος τώρα εδώ ο Δημήτρης Μακρύς. Θα βρει στόχο για να μειώσει 28-50. Γαλίτης βρήκε τον Παπαστάμο την ώρα που έκοβε. Δεν κατάφερε αυτό να αφήσει την παλιά του καλαθιού. Μακρύς. Κρατάει. Την δίπλα του. Στον αριστομένη Μακρύ και πάλι Δημήτρης Μακρύς. Σκαστή πάσα για τον Παλιγιάννη του έχει βρει το χέρι. Ο Παπαστάμος. Και θα κάνει έτσι και το φάουλ. Είναι διστημένος στην γραμμή ο ψηλός των Iron Maidan. Εύστοχος στην πρώτη, 29-50. Κάνει την δεύτερη και ο Γαλίτης είναι εκεί για να μαζέψει. Αριστίδης Αλεξόπουλος αφήνει στον Βογιατζή, στον Γαλίτη με συγχωρείτε για αυτό στον Βογιατζή. Τις προσποιήσεις, αφήνει στον Παπαστάμο. Αλεξόπουλος στην κορυφή. Τον Βογιατζή στα 4 δευτερόλεπτα θα πετύχει το καλάθι. 29-52. Κατέφερε ο Δημήτρης Μακρύς. Ωραία η κίνηση του Κίσα, του φύγε νομίζω η μπάλα την ώρα που πήγε να σηκωθεί. Και δεν κατέληξε τελώς άστοχα η προσπάθειά του. Συνέχεια στο μάτς Μεγαλίτη. Ο Παστάμος θα γυρίσει με το ένα χέρι. Δεν μπορεί να τελειώσει τη φάση. Είχε η αμήνα από τους Άστρους οι οποίοι μπορούν να μειώσουν κι άλλο. Κίσα στα δεξιά. Παλιγιάννης. Πάσα δεν περνάει. Έχουν όμως η Iron Maidan με τον Παλιγιάννη στα 4 δευτερόλεπτα. Θα σηκωθεί μπροστά από τα υψωμένα χέρια των αντιπάλων του. Προλαβαίνει ο Μακρύς και καταφέρει να κρατήσει εντός αγωνιστικών γραμμών την μπάλα. Και θα αναδεχτεί για το φαουλ τον Αριστίδη Αλεξόπουλο. Παραδέχεται εκείνος. Φαουλ νούμερο 2 αυτό για τους Μίνωες. Δημήτρης Μακρύς εκτελεί. Δεν το βάζει. Μπάλα στα χέρια του Γαλίτη. Αλεξόπουλος. Φύγει έξω. Θα πάρει και πάλι από τον Βογιατζή για να εκτελέσει για δύο. Έβαλε περισσότερη δύναμη από όσο θα έπρεπε. Κρατάει τώρα ο Μακρύς. Ο Κοπέδης. Στον έτερο Μακρύ, τον αριστομένη. Αλλά στα αριστερά έχουν 5 δευτερόλεπτα τώρα οι άσπροι. Φεύγει η μπάλα στο παρκέ. Στο 1 δευτερόλεπτο πρέπει να σουτάρει. Θα το κάνει από το κέντρο, αλλά δεν έχει προλάβει ο αντιστόμενος Μακρύς. Είχε τελειώσει ο χρόνος. Ο Γιατζής και ο Παπαστάμος τώρα δίνει αντιπαλή ρακέτα. Δεν είχε χώρο όμως εκεί για να εκτελέσει. Γαλίτης για 2, δεν θα μπει μέσα την μπάλα. Θα λήξει στα χέρια των άσπρων.
πάσα έφτασε στον Κίσα. Έχει ορθό το βλέμμα του αυτός. Παίρνει ξανά από τον Καλκοπέδη, θα το πάρει το σουτ. Είναι άστοχος και εκεί πέρα βρισκόταν ο Γιατζής για να πάρει, να φύγει και γρήγορα στην άλλη πλευρά. Τον σταματάει όμως με φάουλο ο αντίπαλός του. Θεόδωρος Μαλτέζος τώρα στο μάτς για τους Iron Maidan. Ενώ περνάει και ο Κατσάνος, θα πάρει και ξανά. Παπαστάμος, έχει δύο πάνω του. Αφήσει πάνω στο καλάθι για το 29-54. Θεόδωρος Μαλτέζος. Κατσάνος για δύο, μέσα. 31-54. Κατεβάζει ο Γαλίτης. Αλεξόπουλος αφήνει στον Παπαστάμο. Θα εκτελέσει από μέσα από στο τώρα εκείνος. Ματσοκίσας και άφησε στον Μακρύ. Μακρύς περνάει το κέντρο. Σταματάει τρίπλα τώρα, πιεζόμενος, ψάχνει μια πάσα. Παλιγιάννης έχει πάρει καλύτερη θέση μπροστά από τον Παπαστάμο, θα τον βάλει μέσα. Θα πετύχει το καλάθι για το 33-54. Ο Γιατζέ, Γαλίτης, με συγχωρείτε. Περνάει, βρήκε τον ανοιχτό διάδρομο. Ο Βογιατζής και έφτασε μέχρι το αντίπαλο καλάθι. Για το 33-56. Δημήτρης Μακρύς. Και πάλι παίζει με τον Κίσα. Δίνει χώρο ο Παπαστάμος. Θεόδωρος Μαλτέζος. Μακρύς θα πάρει το τρίποντο. Βρίσκει σίδερο. Μαζεύει ο Αλεξόπουλος μακριά. Και έχει ευκαιρία να βγάλει γρήγορα μπροστά την ομάδα του. Θα χάσει το στιγμή από την καλή άμυνα του Κίσα. Και τελικά θα κλέψει μια άσπρη. Περνάει ο Μαλτέζος. Βρήκε και την πάσα. Δεν την έκανε ασύστο όμως ο Δημήτρης Μακρύς. Επιστράφει το χειροκρότημα όμως από τους συμπαίκτες τους. Ίδιο παίξει στον Iron Maidan για την πολύ καλή προσπάθεια. Παπαστάμος. Πάσα του έφτασε στον Αλεξόπουλο, τον βρίσκει ξανά εκείνος έξω. Θα πάρει το τρίποντο ο Παπαστάμος, θα το βάλει κιόλας για το 33-59. Δημήτρης Μακρύς, Παλιγιάννης. Κατσάνος παίρνει και εκτελεί αμέσως. Παπαστάμος από τα αριστερά. Θα το πει, αλλά αντικανονικά από τον Παλιγιάννη πρέπει να έχει βρει το χέρι του αντιπάλου του, ο ψηλός των άσπρων. Άρα έγινε τώρα για τους Iron Maidan. Περνάει στο μάτς και πάλι ο Αγαμέμνον Μαλτέζος. Ο Παπαστάμος μαζεύει όμως ο ίδιος. Έχει 9 στις 2 βολές νωρίτερα, στο 33-60 τώρα το σκορ. Δεν καταφέρει να κερδίσει κάτι στην συνέχεια της φάσης. Στη γωνία ο Κίσας, του αφήνουν το σούτι μήνες. Δεν το εκμεταλλεύεται. Μαζεύουν και πάλι όμως οι άσπροι. Μια ευκαιρία, νέο τρίποντο τον Θεόδωρο Μαλτέζο. Και πάλι μπάλα στα χέρια του. Αυτή τη φορά θέλει να πλησιάσει, θα περάσει ανάμεσα από δύο. Ότι τώρα όμως θα τελειώσει καλά τη φάση. 7 δευτερόλεπτα για τους άσπρους, Παλιγιάννης, θα είναι προς τα μέσα, θα σκοράρει. 35-60 και έχουμε και διακοπή τώρα. Όχι, έχουμε time out, ναι, έχουμε τελικά διακοπή για time out. Συνέχεια στο παιχνίδι, έπειτα από το time out, 3-10. Ακόμα για να ολοκληρωθεί και η τρίτη περίοδος. Το σκηνικό παραμένει ίδιο, με τους μήνες να έχουν μια μεγάλη απόσταση στο σκορ και τους Iron Maidan να βρίσκονται να κυνηγάνε το παιχνίδι. Θα γίνει και το λάθος εδώ, εκνευρίζεται κιόλας όπως ο Μαλτέζος. Κατοχή, στρέφει στα χέρια των φιλοξενούμενων.
Φυσικά ο οποίος έχει επιστρέψει στο παιχνίδι για τους μήνες, θα κάνει αισθητή την παρουσία του κατευθείαν. 35-63. Κίσας. Μαλτέζος αφήνει στον Καλκοπέδη. Θα γίνει το κλέψιμο, ακόμα ένα λάθος από τους άσπρους. Συνεχίζει μένει όρθιος ο Σικάς, θα φτάσει μέχρι το τέλος για το 35-65. Λίγο ελπίζω να έχουμε για ακόμα ένα λάθος από την πλευρά των Iron Maidan. Μαλτέζος κλείστηκε από δύο, αφήσε στον Κατσάνο. Θα σηκωθεί εκτός της ισορροπίας. Πάντα κατέληξε εκτός, η κατοχή είναι για τους άσπρους. Καλκοπέδη θα πέρασε εκτός τώρα για τους Iron Maidan. Στην θέση του ο Παλιγιάννης. Κίσας παίζει με τον Μαλτέζο. Στα 5 δευτερόλεπτα τώρα το ρολόι. Μπαλά έξω. Θα πάρει το τρίποντο ο αγαπημένος Μαλτέζος. Δεν θα μπορέσει να σκοράρει. Ανανεώνεται όμως η επίθεση για τους άσπρους. Ακόμα ένα στόχο σουτ. Είναι ο Γαλίτης. Σικάς. Φτάνει μέχρι το τέλος. Διεκδικήσιμη μπάλα. Κρατάνει μήνες. Ο Γιατζής από την κορυφή μέσα το τρίποντο. 35-68. Κυριαρχία συνεχίζεται από την πλευρά των φιλοξενούμενων, η οποία είναι το αφεντικό μέχρι στιγμής. Δεν βρίσκω τρόπο με τον οποίο μπορεί να αλλάξει αυτό στο σημερινό παιχνίδι. Με την εικόνα που έχουν δείξει μέχρι στιγμής οι Iron Maidan. Παίρνει και σηκώνεται μπροστά από τον αντίπαλο του Μακρύς, δεν μπορεί να ευστοχίσει. Ο Γιατζής φεύγει στην άλλη πλευρά. Παίρνει ο Σικάς. Τώρα είναι η κατάσταση στην επίθεση των φιλοξενούμενων με τον Αλεξόπουλο να κρατάει και να αφήνει πιο έξω στον Γαλίτη. Ο Γιατζής θα βρεθεί στο παρκέ, πρέπει να μπερδεύτηκαν εκεί τα πόδια του. Με τα πόδια του αντιπάλου του. Δεν υπάρχει κάποιο φάουλ. Κατοχή είναι για τους γηπεδούχους. 50 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Έκανε την κίνηση ο Φορτσάτος. Ο Φορτσάτος λέει ο Κατσάνος, έχω μείνει στο προηγούμενο μάτς. Είπα τον Φορτσάτο των Brooklyn Nerds. Με το δεξί δεν θα μπορέσει να σκοράρει ο Μαλτέζος. Ο Γιατζής κρατάει να αποπίσει. 4 δευτερολέπτων στα 2 χρονόμετρα. Κάτι δευτερολέπτων, με συγχωρείτε. Παίρνει ο Αλεξόπουλος, σηκώνεται για 2. Με το βάζει, είναι 10 δευτερολέπτα. Σκοράρει όμως την συνέχεια ο Αλεξόπουλος. 35-70. 3 δευτερολέπτα τώρα. Πήρε την μπάλα ο Μαλτέζος. Ο Τσάκ προλαβαίνει να εκτελέσει. Δεν θα σκοράρει. Και τελειώνει έτσι για το τρίτο δεκάλεπτο με το σκορ στο 35-70. Άρχισε να μετράει αντίστροφα για το τέταρτο δεκάλεπτο. 35-70 υπερθυμίζω το σκορ. Κερδίζει το φάουλ τώρα ο Σικάς. Επιλογές ο Γαλίτης, αφήνει στην περιφέρεια και όπου είναι ο Αλεξόπουλος στην κορυφή. Θα πάρει το τρίποντο ο Γιατζής, δεν μπορεί να σκοράρει. Κατεβάζει τώρα η Iron Maidan. Με τον Μακρύ, αφήνει στον Μαλτέζο και πάλι θα πάρει ο Μακρύς. Δημήτρης Μακρύς τώρα στα 8 δευτερόλεπτα. Μαλτέζος για 3, θα κάνει airball. Γιατζής μας έρθει στον Σικά. Πάλι έξω στην περιφέρεια η μπάλα. Περνάει ο Σικάς. Έχει γίνει χαμηλά το φάουλ. Δεύτερο μάτι που για τους Iron Maidan.
έχει εκτός όμως η μπάλα από την πάσα του Σικά. Και σας, παιδί. Στον συμπαίκτη του και από εκεί η μπάλα πάει στον Μακρύ, ο οποίος λίγο έλειψε να χάσει, δεν θα αποφύγουν το λάθος τελικά οι άσπροι. Τόσο η μπάλα έφυγε και από τα χέρια του Παλιγιάννη. Ο Παστάμος τώρα και πάλι στο μάτς. Σικάς, ο Παστάμος έχει πάρει θέση μπροστά από τον αντίπαλό του. Θέλει να τον παίξει με το σώμα, χρησιμοποιεί τη δυναμή του, σκοράρει κιόλας. Για το 35-72. Μαρτέζος, φτάσε κοντά. Καθαρή άμυνα, Παλιγιάννης όμως ακολούθησε τη φάση και βρέθηκε και κοντά για να σκοράρει. Τελευταία 72. Ένα από εδώ lay-up, καλάθι για τους Μίνωες. Και ο χείρος Βουγιατζή. Πάσα στην απέναντι πλευρά, Κίσας θα σηκωθεί για 3. Θα το βάζει. Θα ρίμπαν στα χέρια του Παπαστάμου. Τελείο Βογιατζής, ο Χαλίτς με συγχωρείτε. Παλιγιάννης προσπαθεί. Θα γίνει το λάθος τελικά. Πάσα στον Αλεξόπουλο που είχε μείνει κάτω την αντίπαλη ρακέτα. Σαν σε προπόνηση και θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Λέω 37-76. Όπως καταλαβαίνετε, τα τελευταία 7,5 λεπτά αποτελούν μια τυπική διαδικασία πλέον. Οι Μίνες δεν μπορούν να χάσουν αυτή την 22η νίκη τους. Θα πάνε στο 22-1. Ενώ από την άλλη, όπως όλα δείχνουν, οι Iron Maidan θα πέσουν στο 10-12. Στο πρώτο μάτς οι Μίνες είχαν καταφέρει να επικρατήσουν και πάλι εύκολα. 71-44 τότε. Εύστοχος την πρώτη ο Μαλτέζος, 38-76. Φάζει και την δεύτερη βολή, 2-2, 39-76. Αλεξόπουλος κατεβάζει τώρα για τους Μίνες. Χέρι με χέρι στον Γαλίτη. Πήρε ο Παπαστάμος. Πάει στην αδύνατη πλευρά. Πάνε φόρα ο Βογιατζής. Τα χαλάει στο τελείωμα. Μαζεύει όμως ξανά ο ίδιος. Δεν είχε καταλάβει ο Αλεξόπουλος ότι πήγαινε να του πασάρει την μπάλα. Εφνιδιάστηκε και φύγε εκτός τελικά η μπάλα για να περάσει κατοχή στα χέρια των άσπρων. Κάτι λιγότερο από 7 λεπτά ακόμα για το τέλος. Κίσας. Μακρύς παίζει με τον Μαλτέζο. Έχει μαύρες πανέλες γύρω του. Θέλει να βρει λίγο χώρο. Δεν θα βρει όμως τους δύο πόντους. Αλήθεια αφήνει στον Σικά. Θα είναι μέχρι το τέλος αυτός. Θα γυρίσει. Χάνει και μαζεύει ο Μακρύς. Κίσας. Πάει σε μια ατομική ενέργεια, ο ίδιος θα μαζέψει το rebound. Μπάλα στα χέρια του Δημήτρη Μαλτέζου, του αγαμένου Μαλτέζου, με συγχωρείτε. Τώρα θα πάρει ο Θεόδωρος Μαλτέζος για να εκτελέσει. Είναι επιθετικό rebound, όμως θα γίνει το κλείψιμο τελικά. Αλεξόπουλος. Συνεχίζει ο ίδιος με την μπάλα στα χέρια. Θα βάλει το καλάθι παρά την επιμονή του. Πέρασε ο Μακρύς, δίκη και την πάσα στον Δημήτρη. Δεν θα κάνουν κάτι γρήγορο οι άσπροι. Και ο Παλιγιάννης τώρα στα δεξιά. Αυτός θα εκτελέσει. Και αρχίσει τώρα να κάνει την εμφάνιση της και η κούραση. Και στις δύο ομάδες. Σικάς από κοντά θα σκοράρει. 2-39,
78. Κίσας Μαλτέζος για 2. Δεν παίρνει το καλάθι, ζητάει και αλλαγή αμέσως. Θα κουραστεί αρκετά ο παίκτης των Iron Maidan, ο οποίος τώρα θα περάσει εκτός. Στην θέση του επιστρέφει ο Αριστόμενης Μακρύς. Ο Μερσιχόρητο, ο Κατσάνος, είναι που πέρασε τώρα στο μάτς. Δημήτρης Μακρύς. Κίσας Κατσάνος στα δεξιά. Και πάλι Κίσας. Πάει κοντά, κρατάει. Στα 3 δευτερόλεπτα το ρολόι, πρέπει να εκτελέσει, θα το κάνει ο Μαλτέζος, δεν το βάζει όμως. Ωραίες τρίπλες εκεί από τον Γαλίτη. Φτάνει κοντά ο Βογιατζής, ο ίδιος θα πάρει το rebound ανάμεσα από 3 και θα πετύχει το καλάθι κερδίζοντας και το φόλ παράλληλα. Και το 39-80. Είναι το πέμπτο φόλ αυτό για τον Μακρύ, ο οποίος θα αναγκάσει τώρα να πέρασει εκτός. Στην θέση του ο Θεόδωρος Μαλτέζος. Παραμένει το 39-80. Μαλτέζος. Μακρύς θα σηκωθεί για 2, θα το βάλει για το 41-80. Από τον Παλιγιάννη, όμως την μπάλα θα καταλήξει στον Αλεξόπουλο. Δεν μπορούσε να εκμεταλλευτεί την ευκαιρία του. Κατεβάζει ο Μακρύς. Μαλτέζος. Κίσας. Πάλα τώρα στον Θεόδωρο Μαλτέζο. Τρία δευτερόλεπτα, τελειώνει ο χρόνος. Πρέπει να εκτελέσουν οι άσπροι. Παλιγιάννης πρόλαβε, όπως λένε οι διαιτητές. Κλείφω από τον Κίσα. Παλιγιάννης τρίπλα πίσω από την πλάτη. Πάρα πολύ όμορφη κίνηση, θα φτάσει μέχρι το καλάθι. 43-80. Τελευταίο τριλεπτό και επίσημα στο παιχνίδι. Ο Παστάμος. Μισκή Σίδερο. Στην άλλη πλευρά φεύγει ο Μαλτέζος, του έχει γίνει φάουλ από τον Βογιατζή. Μέσα η πρώτη βολή. Μέσα και η δεύτερη. 45-80. Θα κάνει το λάθος. Στρέφει έτσι η μπάλα και πάλι στα χέρια των άσπρων. Μαλτέζος. Σου για 2 πόντους υποπίεση κιόλας. Θα το βάλει όμως ο Κατσάνος. Για το 47-80. Φτιάχνει επιλογές, βρίσκει τον Παπαστάμου. Πάλι μπαλά έξω. Καστή πάσα, δεν περνάει, Βογιατζής κρατάει. Έχουμε 3 δευτερόλεπτα. Τα λέει με την ρέφερη ο Παπαστάμος. Μπαίνουμε σιγά σιγά και στο τελευταίο δίλεπτο. Σέγεται για 2, αστοχή ο Μαλτέζος. Ο Γαλίτης, πάσα το όμως θα δυσκολέψει αρκετά τον συμπαίκτη του.
Κράτησαν όπως και να έχει οι μήνες. Το γαλλίτσα εκτέλεση για τρεις. Χισάς. Λόγει στην άλλη πλευρά, μπροστά από τον Παπαστάμο, κατεβάζει το χέρι του εκείνος. Και κάνει φάουλ. Θα χάσει την πρώτη βολή. Χάνει και την δεύτερη. Δεν αλλάζει το 47-80. Ο Παστάμος. Πέρασε η πάσα, εξαιρετική assist. Ο Γιαντζής θα την εκμεταλλευτεί. Σηκώνεται για δύο, το χάνει ο Μαλτέζος. Φτάσε κοντά, σκόραρε. Σικάς. Πάρει το τρίποντο, μπαίνει και βγαίνει η μπάλα. Τελευταία 50 δευτερόλεπτα. Φυσικά θα αφήνει στο πλάι. Και πάλι θα πάει η μπάλα στα χέρια του για να εκτελέσει από την κορυφή. Δεν μπαίνει το καλάθι. Μαζεύει ο Μαλτέζος. 35 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος. Χωρίς κάποιο νόημα. Αυτές οι τελευταίες φάσεις. Θα δεχτεί το στόπο από τον Βογιατζή. Ο Μαλτέζος. Πάλι Γιάννης εκτελεί για 3, θα κάνει airball. 24 λεπτά ακόμα. Φτάνουμε λοιπόν προς το φινάλε. Ακόμα μια νίκη βάζουν στους ακούλητους οι μήνες. Θα φτάσουν στις 22 συνολικά, 22 ένα πλέον το ρεκόρ τους. Είναι από την άλλη Iron Maidan. Θα πέσουν στο 10-12.